τιμάτε με την παράστασή σας, με τους αγώνες σας, με τις προσπάθειές σας. Είναι ένας αγώνας ο οποίος ξεπερνάει κάθε προσδοκία και κάθε πραγματικά κίνηση από όταν το ξεκινήσαμε. Έχουμε και λέμε ότι το ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα πραγματικά μόνοι μας, αλλά από την πρώτη μέρα είμαστε αμέτρητοι. Και αυτή είναι η αλήθεια. Και δυστυχώς, εάν είμαστε από την πρώτη μέρα αμέτρητοι, καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα μετά από 48 μέρες που κάνουμε συνέχεια 24 ώρες επαναλαμβανόμενες απεργίες. Σήμερα πολλοί χαλιβουργοί δεν είναι εδώ, αν και θα έπρεπε να ήττουσαν, γιατί ο αγώνας μας ήταν στην Αθήνα, στο συλλαλητήριο που είχαμε στις 11 η ώρα, και βλέπετε μόνο την ομάδα περιφρούρησης, η οποία είναι και αυτή ήδη σχεδόν ολόκληρη, γιατί κάποια παιδιά έχουν φύγει. Παρ' όλα αυτά όμως θα είμαστε περισσότεροι πιο βράδυ και θα θέλαμε να σας δούμε περισσότεροι. Πριν απ' όλα όμως και πριν αφήσω σε κάποιον από εσάς να πει αυτά που θέλει και να μας καλησπερίσει και να σας γνωρίσουμε καλύτερα, γιατί ο καιρός δεν είναι σύμμαχος σήμερα, ενώ είχε ωραίες μέρες πιο μπροστά. Σήμερα που εσείς είσαστε ιδρωμένοι, ο καιρός θέλει να αγριεύει. Το μόνο που έχω να σας πω μέσα από την καρδιά μου, και πιστεύω εκφράζω όλους τους εργαζόμενους της Χαλιβουργίας Ελλάδος, αυτές τις κινήσεις που κάνετε να μην τις σταματήσετε. Γιατί η αλληλεγγύη είναι ένα αγαθό που μονάχα ο εργαζόμενος και ο σωστός άνθρωπος μπορεί να το γνωρίζει. Και είναι σαν συγκοινωνούν δοχείο. Πρέπει να δίνεις και να παίρνεις. Και σας ευχαριστούμε πολύ που εσείς μας δίνετε και εμείς μπορούμε και παίρνουμε. Μακάρι να μπορέσουμε να σας το αποδώσουμε κάτι. Αδέρφια μας Χαλιβουργοί, όσοι είσαστε εδώ σήμερα, δεν έχει σημασία αν είστε 10, αν είστε 400 που δουλεύετε, να ξέρετε ότι έχετε δίπλα σας όλους τους εργαζόμενους, τους μαχητικούς, τους πραγματικά άξιους συμπαραστάτες του αγώνα σας από όλη το λεκανοπέδιο της Αττικής. Ήρθαμε δρομείς εδώ από το Δαφνί, δώσαμε ένα ραντεβού, είναι συμβολική η κίνησή μας, κάναμε μια κινητοποίηση μέσα σε λίγες ημέρες, είναι από πολλούς συλλόγους δρομέων που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της συμπαράστασης στο δίκαιο αγώνα σας. Η αλληλεγγύη, η αξιοπρέπεια, το φιλότιμο, η τόλμη και η ελευθερία δεν χαρίζονται, κατακτιούνται. Με τους αγώνες θα τα κερδίσουμε. Δεν θα γονατίσουμε μπροστά σε κανέναν αφεντικό, μπροστά σε καμία τρόικα, μπροστά σε κανέναν Ράιχεμπαχ, σε κανέναν επίτροπο και σε κανέναν επιθεωρητή. Είμαστε δίπλα σας, να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα σας μέχρι τέλους. Μαζέψαμε και θα μαζέψουμε και άλλα χρήματα να σας βοηθήσουμε, ό,τι μπορεί από το ειστέρημά του καθένας, γιατί όλοι δοκιμάζονται και τα παιδιά αυτά μεταξύ τους είναι και άνεργοι, είναι οικογενειάρχες που έχουν χάσει μισθούς, είναι παιδιά που δοκιμάζονται καθημερινά στην Πιοπάλη. Είμαστε όμως δίπλα σας και θα είμαστε. Και θα είμαστε και σε όλους τους αγώνες των εργαζομένων. Η σημερινή μας κινητοποίηση είναι η πρώτη μια σειρά άλλων κινητοποίησεων σε παρεμφερείς αγώνες διεκδικητικούς, σαν τους δικούς σας ανυποχώρητους και φάρους πραγματικά για όλο το εργατικό κίνημα. Σας ευχαριστούμε πολύ και να είστε πάντα δυνατοί. Και να ξέρετε ότι και στους δικούς μας αγώνες θα θέλουμε δίπλα μας στις επόμενες στιγμές. Θα πει ο κύριος Μηδάνης, ο Μάρκος, ο μεγαλύτερος μας, θα πει ένα τραγούδι που έχει χαράξει το δρόμο του Μάνου Λοΐζου, του αξέχαστου Μάνου Λοΐζου με τη φυσαρμόνικά του. Ο δρόμος είχε τη δικιά του ιστορία. Του ιστορία αυτός την έγραψε στο δικό με βοριά. Ήταν λέξη μοναχά ελευθερία και ήταν πως την έγραψαν παιδιά. Σαν παιδιά
Λαός ενωμένος, ποτέ νικημένος. Ποτέ νικημένος. Λαός ενωμένος, ποτέ νικημένος. Οι δρομείς παλεύουν μαζί με τους εργάτες. Τέρμα πια στις αυταπάτες. Οι δρομείς παλεύουν μαζί με τους εργάτες. Τέρμα πια στις αυταπάτες. Θα θέλαμε να μας διαβάσει και το ψήφισμα από τον εξωτεραϊστικό εκπολιτιστικό σύλλογο Αγίας Τριάδος